Λοιπόν, παιδιά, βίντεο δεν πρόλαβα να ανεβάσω στις 11 Μαΐου επειδή ήταν η γιορτή της μητέρας και συγγνώμη. Τέλος πάντων, θέλω να σας δείξω κάτι. Κοιτάξτε την Pepsi Electric. Είναι καινούρια, μέσα η Pepsi είναι μπλε και είναι σαν αναψυκτικό με ηλεκτροπηξία. Ας την πιω. Ωραία είναι. Νομίζω ότι το αναψυκτικό που πίνω θα κάνει μπλε τη γλώσσα μου. Αυτή η Pepsi.